Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Λοιπόν, εδώ έχουμε ανεβεί στη Μονή Στομίου. Εδώ η θέα είναι φανταστική. Είναι μια διαδρομή 5 χιλιόμετρα από το γεφύρι της Κόνιτσας μέχρι εδώ. Είναι, θα έλεγα, εντάξει, έχει αρκετή ανηφορίτσα. Σιγά σιγά πήγαμε εμείς. Εδώ έτσι η θέα μας αποζημιώνει. Εδώ είναι η θέα από τη Μονή. Εδώ βλέπουμε το ποταμό κάτω. Σίγουρα αξίζει το κόπο που ήρθαμε εδώ. Εδώ είμαστε πολύ όμορφα. Εδώ είναι η Μονή Στομίου. Πολύ όμορφα. Μείνετε συντονισμένοι.